Έντονο προβληματισμό προκαλεί το φαινόμενο των αεροκλοπών και στο νομό Χανίων. Πολλές είναι οι καταγγελίες που φτάνουν στον Οργανισμό Ανάπτυξης Κρήτης από πολίτες και μάλιστα σε κάποιες περιοχές παρατηρείται σε μεγάλο βαθμό. Σίγουρα υπάρχουν νεροκλοπές, οι οποίες εστιάζονται και σε συγκεκριμένες περιοχές. Υπάρχει έτσι μια υψηλή παραβατικότητα στην περιοχή του Αποκόρωνα. Σε όλες τις περιοχές του δικτύου μας και στο ακροτήρι υπάρχουν καταγγελίες και προς την περιοχή της υψηλής ζώνης υπάρχουν καταγγελίες, τις οποίες αντιμετωπίζουμε ψήφεμα, με αυτοψία η οποία γίνεται και με ό,τι προβλέπεται διοικητικά και βάσει τη σύμβαση που έχει υπογράψει ο κάθε καταναλωτής. Οι πολίτες βρίσκονται σε δύσκολη θέση καθώς επιτίδιοι παρεμβαίνουν στα ρολόγια τους, κλέβουν το νερό με αποτέλεσμα οι ίδιοι να μην έχουν επάρκεια και παράλληλα καλούνται να πληρώσουν μεγάλα χρηματικά ποσά για νερό που έχουν καταναλώσει κάποιοι άλλοι. Ο Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης, ωστόσο, πραγματοποιεί εντατικούς ελέγχους για την πάταξη του φαινομένου. Από την αγιά μας έχουμε ενισχύσει την εποπτεία του δικτύου. Οι υδρονομείς είναι συνεχώς στο δρόμο, στο πεδίο και προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους. Από εκεί πέρα υπάρχει μια διαδικασία που ακολουθείται διοικητικά από την υπηρεσία. Όπου λοιπόν διαπιστωμένα υπάρχει νεροκλοπή, ακολουθούν τσουχτερά πρόστιμα για τους παραβάτες, αλλά και ποινικές διώξεις. Κοιτάξτε, η νεροκλοπή είναι και σε επίπεδο δουλειοφθοράς που γίνεται πάνω στο υδρόμετρο. Είναι και έμεση δουλειοφθορά, η οποία κάνουν εις βάρος κάποιου καταναλωτή, ο οποίος δεν το γνωρίζει και πάνε άλλοι και χρησιμοποιούν το νερό του. Εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη ευθύνη μέχρι που μπορούμε να επέμβουμε. Εφόσον διαπιστωθεί ότι υπάρχουν δουλειοφθορές σε υδρόμετρα, διαπιστωμένες, προφανώς αφαιρείται το υδρόμετρο και ακολουθεί τη διοικητική διαδικασία εναντίον του καταναλωτή που έχει υποπέσει στο παράπτωμα και με την μορφή προστίμων αλλά και ποινικά, διότι αυτό είναι ποινικά διώξιμο. Το πρόβλημα της λειψιδρίας πιθανότατα αυξάνει τα περιστατικά νεροκλοπών, λέει από την πλευρά του ο Δήμαρχος Χανίων Τάσος Βάμπουκας. Υπάρχει ένα πρόβλημα, το πρόβλημα της λειψιδρίας αυτόν τον καιρό και η αλήθεια είναι ότι έχω ακούσει περιπτώσεις νεροκλοπής, όμως δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω με τα βεβαιότητας. Ίσως η κατάσταση αυτή να οδηγεί κάποιους στο να ψάχνουν διάφορους παράτυπους ή παράνομους τρόπους να εξασφαλίσουν το νερό που τους λείπει. Είναι μόνιμο μέλημα και του ΟΑΚ και των εταιριών ίδρευσης να προσπαθούν να καταστήλουν το φαινόμενο της νεροκλοπής, διότι αυτό το νερό προφανώς το επιβαρύνονται οι υπόλοιποι πολίτες, οι οποίοι δεν φταίνε σε τίποτα. Τέλος, ο Διευθύνων Σύμβουλος του ΟΑΚ καλεί τους καταναλωτές να εποπτεύουν και οι ίδιοι τον εξοπλισμό τους και εφόσον διαπιστώσουν πως τρίτοι ενεργούν εις βάρος τους, να ενημερώνουν την υπηρεσία άμεσα.